Σήμερα θα πάμε να ασχοληθούμε με εξισώσεις και συγκεκριμένα θα δούμε πότε μία εξίσωση είναι αδύνατη και πότε είναι ταυτότητα. Πριν ξεκινήσουμε, να σας συστηθώ για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Vivian και αυτό είναι το κανάλι μου, το Proper Education, το οποίο σας βοηθά να γίνεστε καλύτεροι μαθητές. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο σαν αυτό, κάντε γρήγορα την εγγραφή σας και πατήστε και το καμπανάκι για να παίρνετε ειδοποίηση κάθε φορά που βγαίνει νέο επεισόδιο. Πάμε στον πίνακα να γράψουμε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με μια πάρα πολύ απλή εξίσωση. Δεν θα αναφερθώ πάρα πολύ στο πώς λύνουμε μια εξίσωση, γιατί υπάρχει βίντεο γι' αυτό. Αν δεν είστε λοιπόν σίγουροι ότι ξέρετε να λύνετε εξίσωση, πόσο μάλλον με επιμεριστική, μπορείτε να πάτε να δείτε εκείνο το βίντεο. Εδώ πάμε να λύσουμε κατευθείαν. Λοιπόν, ξεκινάω με τις επιμεριστικές μου. Εννοείται ότι θα πρέπει να ξέρετε άπτεστα να κάνετε και πράξεις με θετικούς και αρνητικούς αριθμούς, για τους οποίους υπάρχει επίσης βίντεο. Λοιπόν, 2, 3, 6 μείον 2χ συν 4χ μείον 4 ίσον 2χ συν 5. Χωρίζω γνωστούς από αγνώστους, άρα μείον 2χ συν 4χ μείον 2χ ίσον 5 μείον 6, 5 μείον 6, συν 4. Λοιπόν, μείον 2χ, μείον 4χ, μείον 2χ, μείον 2χ κάνει μείον 4χ, άρα έχω 4χ μείον 4χ, αυτά λοιπόν τα βάλω μαζί, ίσον 5 και 4, 9, μείον 6, 3. Σε αυτό το σημείο πολλοί μου κολλάτε και λέτε 0. Όντως, 4χ μείον 4χ, απλά δεν γράφουμε 0, λέμε 0χ, ίσον 3. Και σε αυτό το σημείο θα ρωτήσω λοιπόν, ποιος αριθμός μπορεί να μπει στη θέση του χ, να πολλαπλασιαστεί με το 0 και να δώσει 3, η απάντηση είναι κανένας. Όταν έχουμε πολλαπλασιασμό με το 0, με οποιονδήποτε αριθμό και το 0, δεν μπορεί λοιπόν να βγει εδώ κάποιος αριθμός. Άρα η συγκεκριμένη εξίσωση λέμε ότι είναι αδύνατη. Δεν έχει καμία λύση, καμία ρίζα όπως λέμε. Άρα όταν βγαίνει 0χ ίσον αριθμός, η εξίσωση είναι αδύνατη και δεν υπάρχει καμία τιμή του χ που να την επαληθεύει. Άρα λοιπόν λέμε ότι αυτή η εξίσωση δεν έχει λύσεις, δεν έχει καμία ρίζα. Βλέπετε έχει παρονομαστές. Για τέτοιες εξισώσεις επίσης υπάρχει πολύ αναλυτικό βίντεο, οπότε και εδώ αν δεν είστε σίγουροι ότι το ξέρετε, δείτε πρώτα εκείνο το βίντεο και ελάτε μετά να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε. Πολλαπλασιάζω και τους τρεις όρους με το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 5 και του 10 που είναι το 10. Οπότε, 10 επί 3 πέμπτα, δεν ξεχνώ να βάλω παρενθέσεις στους αριθμητές οπωσδήποτε, για ευνόητους λόγους που έχουμε ήδη εξηγήσει. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν ότι, πάμε να κάνουμε την απαλυφή παρονομαστών με αυτές εδώ τις διαιρέσεις, άρα 10 δια 5, 2 λοιπόν επί 3, μείον τα δεκάρια εδώ πέρα δίνουν μονάδα, οπότε βγάζω μόνο τον αριθμητή στην παρένθεση με πάρα πολύ προσοχή, γιατί απ' έξω υπάρχει το μείον, προσοχή με τις παρενθέσεις. Εδώ πέρα επίσης βγαίνει μονάδα και εφόσον δεν έχω απ' έξω μείον, μπορώ απλά να βγάλω το 5 μείον 2χ ως έχει. Συνεχίζω, 2, 3, 6, μείον 2χ, μείον 1, όταν έχω παρένθεση που απ' έξω έχει μείον, βγάζω ότι έχει μέσα η παρένθεση με αλλαγμένα πρόσημα, οπότε εδώ θα τα κάνω και τα δύο με μείον, ίσον λοιπόν 5 μείον 2χ. Χωρίζω γνωστούς από αγνώστους, μείον 2χ συν 2χ ίσον 5 μείον 6 συν 1. Και πού καταλήγουμε? Μείον 2χ συν 2χ, 0χ ίσον 5 και 1, 6 μείον 6, 0. 0 επί χ ίσον 0. Ποιος αριθμός πρέπει να πολλαπλασιαστεί με το 0 για να δώσει 0?
Η απάντηση λοιπόν είναι ότι όποιος αριθμός και να μπει στη θέση του χ θα βγάλει 0. Άμα βάλω 1, 0 επί 1 κάνει 0. Άμα βάλω 2, 0 επί 2 κάνει 0. Άμα βάλω μείον 100, 0 επί μείον 100 κάνει και πάλι 0. Όλες οι τιμές του χ λοιπόν επαληθεύουν αυτήν την εξίσωση. Άρα λοιπόν λέμε ότι αυτή η εξίσωση είναι ταυτότητα. Έχει άπειρες λύσεις. Το γράφουμε λοιπόν ότι είναι ταυτότητα. Άρα λοιπόν τι θα έχουμε να θυμόμαστε από σήμερα? Ότι το 0χ ίσον 0 είναι ταυτότητα και γράψτε τα για να τα έχετε και εσείς. Ενώ το 0χ ίσον αριθμός, εκτός από 0 εννοείται, είναι αδύνατη. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι μία εξίσωση πρώτου βαθμού μπορεί να έχει είτε μία λύση, χ ίσον 5, χ ίσον ένα δεύτερο, σαν αυτές που έχουμε δει, είτε να έχει άπειρες λύσεις, αν είναι ταυτότητα, ή να μην έχει καμία λύση, αν είναι αδύνατη. Αυτά ήταν όλα. Νομίζω ότι τα έχετε καταλάβει πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ σίγουρη ότι τα καταλάβατε και ότι θα μπορείτε από εδώ και πέρα να αναγνωρίζετε πότε μία εξίσωση έχει άπειρες λύσεις ή πότε δεν έχει καμία. Αν παρόλα αυτά δεν είστε και πάρα πολύ σίγουροι, μπορείτε να ξαναδείτε αυτό το βίντεο λίγες φορές, έτσι ώστε να το κάνετε κτήμα σας. Τα λέμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Γεια σας!